Καλέ, βάλτε εκεί πέρα να δει να περάσει το κορίτσι. Σιγά. Πώς να διαβάσει με όλους αυτούς τους κάφρους εδώ μέσα. Μαμά, δεν μπαίνουν έτσι οι βαθμοί. Κάτι πρέπει να τη συνέβη, κάτι να την πείραξε. Μήπως η αλλαγή του σχολείου της πόλης που χώρισε με το Μάνο, Ενώ αντιθέτως ο Μάρκος δεν είμαστε καλά. 18 ο Μάρκος. Ο Διονύσης θα τρελαθεί από τη χαρά του. Μην του το πεις. Άστον ακόμη λίγο να τσιτσιριστεί στη δυστυχία του. Εσύ σταμάτα με αυτό που κάνεις, γιατί μου έρχεται να ξεράσω. Καλά, τι έπαθες. Το άλλο σου μυρίζει, το άλλο σου βρωμάει. Έτσι ήταν από μικρή. Όταν της έφταιγε κάτι, τα βάζει μαζί μου. Όχι, εσύ από μικρή μου σπάς τα νεύρα. Πόσο μάλλον τώρα που έχω και 4 μέρες καθυστέρηση. Τι έχεις? Θεούλη μου. Εκτός από ταβερνιάρης είναι και εύστοχος. Πόσο καιρό έχετε παντρεμένοι? Του το είπες? Όχι, του είπα ότι είναι έγκυος μια φίλη μου από τη Θεσσαλονίκη που κοντεύει τα 40 και ότι δεν το έχει πει ακόμα στον άντρα της. Θα το κατάλαβε καλέ, σιγά και ο γάτος μου θα το καταλάβαινε έτσι που το είπες. Εδώ είστε? Όχι, πήγαμε βόλτα. Αγάπη μου, πώς είσαι καλά? Καλά. Έφαγες τίποτα? Ναι. Πορτοκαλαδίτσα ήπιες? Ναι. Μήπως κρυώνεις? Όχι. Δεν πιστεύω να στεκόσουν όρθια όλη την ώρα. Μάκη, ηρέμησε. Τι έχετε? Κάπως είστε και οι δύο. Τι να έχουμε. Εκεί που έβγαζα το λόγο μου και ήταν και πολύ καλός ο λόγος, ο κυραπόστολος έπεσε ξερός. Τα κακάρωσε. Ήτανε μεγάλος? Ήτανε πολύ μεγάλος. Λίγο πιο μικρός από σένα. Διονύση! Τον είδα έτσι χλωμό, λέω από τη συγκίνηση ήταν. Και από την ερωμένη μπύρα που ήπια. Τι μου θυμήσατε τώρα. Που ο Μάρκος πήρε 18 στο διαγώνισμα. Σίγουρα πήρε 18, μήπως ήταν 8. 18. Πρώτη φορά. Ρε Βίκη μου, στην κατάστασή σου να σηκώνεις βάρη, άστασε με αγάπη μου, άστασε με. Έλα, Μάκη. Παιδιά, τι συμβαίνει? Έλα. Τίποτα δεν κατάλαβε. Ξαναπες του το. Δεν κατάλαβα. Λοιπόν, τα λέμε το απόγευμα. Ρε κοριτσάκι μου, μήπως θέλεις τίποτα? Τι να θέλω? Κάνα γλυκό, κάνα ξινό, κάνα γλυκόξινο. Κάτι θέλω. Για πες μου, Μωρέ Μάκη, ξέρεις τι τραβάει η όρεξή μου? ό,τι γουστάρεις. Θέλω ένα καμηλό παλτό ακριβό. Ποτέ δεν είχα ακριβό παλτό. Όλο κάτι φτηνιατζούρες ψώνιζα. Ακριβό παλτό. Ναι. Και επίσης θέλω ένα παντελόνι στο ίδιο χρώμα, γόβες, ένα σατέν καμισάκι. Δεν ξέρεις τι όρεξη έχω. Για παντελόνι, γόβες και σατέν. Ναι, και ακόμα θέλω κι εγώ μια φορά στη ζωή μου να φορέσω ένα μονόπετρο έτσι με μεγάλο μπριγιάν. Να κουνάω το χέρι μου και να το βλέπουν στο σχολείο να σκάσουν. Καλά, εσύ πάντα ήθελες σαρδέλες στα κάρβουνα μέρα παραμέρα. Εν πάση περιπτώσει, αυτή τη φορά θέλω ψώνια. Και μετά θα πάμε και για φαΐ. Όχι για σαρδέλες όμως. Θα σκιανώ. Εντάξει. Ρε, Βικάκι μου, μήπως να το ξανασκεφτούμε? Κάτι μου ήρθε τώρα, δεν νιώθω πολύ καλά. Δεν νιώθω καθόλου Καλά. Καμηλό, μονόπετρο, γόβες σατέν με φασιανό. Καλά τα πας. Μην το πεις ακόμα στο Διονύση. Άσε να τον παιδέψω λιγάκι το Μάκη. Τελικά σου τα πήρε αυτά που του ζήτησες. Ναι, μη φανταστείς. Το μονόπετρο θα το ψάξει, λέει. Το παλτό είναι καμηλό, αλλά αφοντράριστο. Και τις γόβες τις πήρα από τη γειτονιά. Τσιγκούνεις ακόμα και στην εγκυμοσύνη μου. Μην το πιστέψεις κι εσύ και έχουμε άλλα μετά. Δεν μου λες πώς τον είδες? Θέλει άλλο παιδί? Κατά βάθος όλοι θέλουνε. Αυγατίζουν τους υπηκόους τους. Οι βασιλιάδες. Γεια σας. Καλώς τον. Βικάκι, η μαμά μαγείρεψε τραχανά. Μεγάλα, βούτυρο και μπόλικη φέτα. Ορίστε. Πρέπει να τρως κάθε 3 ώρες, μωρό μου. Σες χου. Αδυνατούλα μου φαίνεσαι. Πρέπει να παχύνεις λίγο. Όχι, μια χαρά είναι τα κιλά της για το... Α, μη συνεχίσεις. Δεν θέλω σχόλια για το ύψος μου. Ντερέκο. Λοιπόν, θα φας αυτά και μετά θα σου φέρω και τα φρουτάκια. Μην τα καθαρίσω τώρα και μπαγιατέψουν. Χάνουνε τις βιταμίνες τους. Μάκη, υπάρχει λόγος για όλα αυτά? Όχι, έτσι μου ήρθε. Μπορείς να το πεις. Δεν έχει πλάκα πια. Τι δεν έχει πλάκα? Ναι, άστο, Μάκη, άστο. Άρε κύριε Αποστόλη. Άρε κύριε Αποστόλη, τι μας έκανες. Τώρα πρέπει να ψηφίσουμε καινούριο πρόεδρο. Δεν χρειάζεται να βγάλουμε καινούριο πρόεδρο. Υπάρχει ο αντιπρόεδρος. Εγώ. Ναι, μαύρο τσουκαλέι. Μην αφήσετε να πέσει τίποτα κάτω. Αλλά να μου πεις, εδώ έκανε το γιο σου αρχηγό στην ομάδα. Τι έκανε ο γιος του?
Ο γιος να κοιτάει μπροστά, μην πέσει στο φέρετρο. Αλλά αυτή τη φορά για το ποιος θα γίνει πρόεδρος στην ομάδα θα το αποφασίσει ο κόσμος της ομάδας. Θα κάνουμε εκλογές. Εκλογές θέλει ο κόλος σου. Εκλογές θα κάνουμε. Λοιπόν, βάζω υποψηφιότητα. Κι εγώ βάζω. Εσύ τώρα δεν θα έχεις καιρό για τέτοια. Θα αλλάζεις πάνες. Τι είπε? Εσύ δεν θα προλαβαίνεις. Θα αλλάζεις πάνες. Καλά πες του, δεν θα αλλάζω εγώ πάντως. Δεν θα αλλάζει αυτός πάνες. Ποιος θα αλλάζει? Ποιος θα αλλάζει? Εκείνος. Εκείνος λέει. Γιατί εγώ? Γιατί αυτός? Μου τα είπε η Βίκη χθες, την έπρεξα. Δεν είναι εκείνη η έγκυος, η Ελένη είναι. Τι είναι η Ελένη? Δεν τρέπεσαι, ακόμα δεν παντρευτήκατε. Σε τύλιξε! Πούς! Η Ελένη. Αχρήστη. Μα τι έγινε? Δεν κατάλαβα. Στραβοπάτησε κανείς? Είχε περπατούσατε ωραία και καλά. Αγάπη μου, συμβαίνουν αυτά. Μα τι συμβαίνουν αυτά, να αναποδογυρίζει το φέρετρο? Παναγία μου. Πάντως, ενός κακού μύρια καλά έπονται. Από εδώ και μπρος θέλω να ακούω μόνο ευχάριστα πράγματα. Μα τι ευχάριστα, εγώ νόμιζα ότι το συμπαθούσες τον Τον κύριο Αποστόλη, τον κατασυμπαθούσα. Αλλά από την ημέρα που πέθανε, όλα μας έρχονται καλά. Το 18 του Μάρκου, το άλλο το θέμα, το γνωστό το δικό σου. Ποιο δικό μου? Τέλος πάντων. Έχεις κανένα καινούριο ευχάριστο να μου πεις? Μαγείρεψη, μαμά. Ευχάριστο είπα. Τέτοια πίση. Έλα να δεις κάτι. Τι? Έλα και θα δεις. Γεια. Έλα εδώ εσύ, έλα εδώ εσύ. Μπαμπά, εγώ τον κύριο Απόστολο τον κρατούσα γερά. Ας τον κύριο Απόστολο. 18. Όχι, 17 είμαι. 18 λέω πήρε στο διαγώνισμα. 18 αγοράκλα μου. Αυτός είναι ο γιος μου που πήρε 18 με τη βούλα. Πες μου, πώς νιώθεις μετά από μια τόσο μεγάλη επιτυχία? Κοίτα, τα συναισθήματα είναι ανάμεικτα. Στα λέει, ωραία, δεν στα λέει. Κλείς τα μάτια. Έλα μαζί μου. Έλα μαζί μου. Έλα εδώ. Έλα, μην φοβάσαι. Έλα. Ανοίξ τα μάτια. Μαμά, δεν το πιστεύω. Εμείς πάντα παίρναμε άριστα στα διαγωνίσματα και ούτε ένα σιρολάκι δεν έπαιρνε στην τουλάπα. Μπαμπά, τι είναι αυτό? Ανέβα βρε η μηχανή που σε έβαβρε η μηχανάρα. Είναι λίγο μεταχειρισμένη, αλλά τραβάει. Γιατί μόνο ο Αλέξα παίρνει μηχανές, δεν κατάλαβα. Μάρκο μου, συγχαρητήρια. Ελπίζω αυτό να είναι το πρώτο από πολλά 18άρια. Εντάξει, ένα 18 ήταν μόνο. Βλέπετε, χαρακτηριστικό του σπουδαίου άντρα. Η σεμνότητας. Δεσποινής, έλα λίγο μέσα εσύ, θέλω να κουβεντιάσουμε. Η σεμνότησε. Λοιπόν, καβάλατη, καλοτάξιδη, να τη ευχαριστηθείς, αλλά θα μου υποσχεθείς ένα πράγμα. Θα φοράς το κράνος ακόμα και στον ύπνο σου, εντάξει? Ναι, μπαμπά. Πάντα κράνος. Πάντα κράνος. Πάντα κράνος. Πάντα κράνος. Πάντα. Γε μου. Εύχομαι να γίνεις μια μέρα σαν τον αδελφό σου. Να γίνεις ο πρώτος. Γι' αυτό να είσαι σίγουρος, πατέρα. Μια μέρα θα γίνω κι εγώ λουα-λουα. Καλό μου παιδί. Πάντα ετοιμόλογος. Καλά, μπορείς να μου πεις για να καταλάβω πώς είναι δυνατόν εσύ να έχεις πάρει τόσο χαμηλό βαθμό κάτω από τη βάση? Πώς, Όχι, μαμά, είσαι ενοχλητική, δεν έγινε και τίποτα. Αν είναι για το Μάνο, δεν αξίζει τον κόπο. Αυτός δεν έχει κατέβει ακόμη από το δέντρο. Καλά, είδατε όλοι μαζί το DVD που μου έστειλε. Δεν σας πιστεύω. Μην αλλάζεις την κουβέντα. Πες μου, υπάρχει κάποιο πρόβλημα, δεν προσαρμόζεσαι στην τάξη, τι? Ναι, ζω βασανισμένη. Πήγαινε με στον ψυχολόγο, στον ψυχίατρο καλύτερα. Κλείσε με στο ψυχιατρίο, εντάξει, αμάπια. Ακού να σου πω, εμένα δεν θα μου μιλάς έτσι. Έγραψα άσχημα σε ένα διαγώνισμα και το έχεις κάνει τραγωδία. Θα γράψω καλά στο επόμενο. Και μέχρι να ξαναγράψεις, καλά δεν θα βγεις από το σπίτι. Τι? Αυτό που άκουσες. Εγώ θα πάω να βρω το Μάνο να συζητήσουμε. Το Μάνο! Μη συγχύζεσαι, καλέ, δεν κάνει. Μην ανακατεύεσαι, μαμά. Και τέλος πάντων, αν ένας μαθητής πάρει την κάτω βόλτα, με τα χέρια μου του βλάτανο. Και εσύ μην ανησυχείς, γιαγιά. Κανένας δεν θα με εμποδίσει να πάω να δω την ανοιχτή συναυλία που δίνει το Σαββατοκύριακο. Πού τη δίνει, στο ζωολογικό κήπο? Στο ξαναλέω, δεν θα βγεις από το σπίτι αν δεν γράψεις καλά στο επόμενο διαγώνισμα. Καλά! Καλάθια! Γαλάζια ή ροζ να τα κάνω τα καλτσάκια? Ή μήπως και τα δύο? Μήπως το παιδί βγει αναποφάσιστο? Η Ελένη τα συνέχεια πάνω από τα κορίτσια, τα διάβαζε. Γι' αυτό πήρε γέρες βάσεις. Θα σας διαβάζω κι εγώ. Και αν πάρω άριστο εμένα, τι θα μου αγοράσεις? Τι θέλεις εσύ? Ένα PlayStation. Θα έχεις ένα PlayStation. Αρκεί να γίνεις παράδειγμα για τα μικρότερα αδέρφια σου. Έναν μικρότερο αδερφό έχω. Γι' αυτόν. Λοιπόν, τι έχουμε? Συντακτικό. Άρχισε. Ξέρεις από συντακτικό? Ξέρεις σε ποιο μιλάς? Όταν ήμουν μικρό στην τάξη, όταν θέλω να ρωτήσω για συντακτικό, εμένα ρωτάγανε.
Ωραία. Ας πάρουμε μια πρόταση εντελώς τυχαία. Θα την ξετινάξω, πάμε. Μπαμπά, μεταξύ μας, μην πει σε κανέναν ότι με βοηθάς. Ούτε στην Ελένη. Έχεις το λόγο μου, άρχισε. Το νησί του Θησαυρού βρισκόταν μερικά μίλια μακριά από την ακτή. Θέλει ουσιαστικό, ρήμα, υποκείμενο, αντικείμενο, άμεσο, έμεσο και προσδιορισμό. Τα θέλει όλα αυτά, Δεν τα ξέρεις, Ποιος δεν τα ξέρει, εγώ δεν τα ξέρω. Κάτσε να δείξω μια ματιά, ας πω αμέσως. Τα ξέρω. Λοιπόν, θέλει ουσιαστικό, ρήμα, υποκείμενο. Τι άλλο θέλει? Αντικείμενο, έμεσο, άμεσο και προσδιορισμό. Ναι. Πού είναι τώρα αυτά, δεν θα γύρω. Τα ξέρεις σίγουρα. Ναι, παιδί, τα ξέρω. Εμείς δεν τα είχαμε αυτά. Ήταν αλλιώς τα πράγματα. Πού στο διάλογο αυτά τώρα εδώ πέρα. Τι κάνεις, παιδάκι μου, έχεις τρελαθεί. Διαβάζουμε εδώ. Έλα, Παναγία μου. Μ' αρέσει που δεν παρασύρεσαι. PlayStation είναι αυτό. Έτσι. Να μπω. Αφού μπήκες. Άκου, Εύα, δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω γιατί μια μηχανή ήταν πάντα το όνειρό μου. Και αν δεν γινόταν αυτό με το διαγώνισμα, δεν θα μου την παίρνανε. Εντάξει, τώρα στην πήρα. Σχεδόν. Χάρη σε σένα. Ναι, χάρη σε μένα, αλλά είδες τι πρόβλημα μου δημιούργησε αυτό, Είδα, απλά και εσύ στο επόμενο τεστ θα γράψεις άριστα και όλα θα ξεχαστούν. Εγώ αυτό το Σαββατοκύριακο πρέπει να βγω. Αυτό, ντε και καλά. Ναι, αυτό. Απλώς πρέπει να πούμε την αλήθεια. Την πια? Την αλήθεια. Κοίτα, νόμιζα ότι θα προλάβαινα να τσεκάρω τις απαντήσεις σου. Δεν πρόλαβα όμως. Εύα, δεν μπορείς να μου το κάνεις αυτό. Εύα, σε παρακαλώ. Εύα, σε οικετεύω. Εύα, τον έχεις δει τον πατέρα μου πώς είναι? Ο πατέρας μου, Εύα, είναι γέρος άνθρωπος. Είναι άρρωστος. Θα πάθει κανένα έμφραγμα, κανένα κεφαλικό. Ρε, η δικιά μου ξέρεις τι είπε? Ότι δεν θα βγω από το σπίτι μέχρι να φέρω άριστα. Ωραία, τότε πάρε άριστα και βγες. Εγώ αυτό το Σαββατοκύριακο θα βγω. Έρχεται ο Μάνος με την πάντα του και δίνουν ανοιχτή συναυλία. Θα πάω να τον βρω να τα ξαναφτιάξουμε. Μ' αγαπάει, το ξέρω. Αλλά είναι όλα εναντίον μας. Οκ. Καταλαβαίνω. Μην ανησυχείς, θα μιλήσω στον πατέρα μου. Ωραία, μπαμπά, είσαι σίγουρος πως είναι σωστά? Πιο σωστά δεν γίνεται. Είμαι απόλυτα σίγουρος. Θα πάρεις άριστα, σαν τον αδερφό σου τον Μάρκο. Μάρκο, αγόρι μου. Μάρκο, αγόρι μου, τι ήταν αυτό που χάρισε σήμερα. Αγόρια μου, σήμερα είμαι πραγματικά πάρα πολύ περήφανος. Μετά το σημερινό, ό,τι έγινε μεταξύ μας έχει σβήσει. Δεν υπάρχει τίποτα. Θέλω κι εσύ να φτάσεις σε μένα να πάρεις άριστα σαν τον αδερφό σου τον Μάρκο. Προσπαθώ να κοιμηθώ, εντάξει. Ευχαριστώ, πατέρα. Μπαμπά, μην πεις τίποτα, παιδί. Μην πεις τίποτα, με έχεις κάνει πραγματικά πάρα πολύ περήφανο. Η μηχανή, εντάξει, θα την κρατήσουμε? Είναι καταπληκτική. Ωραία. Αύριο θα πάω πρωί-πρωί να την πληρώσω. Με πραγματικό καμάρι. Ωραία. Τι ωραία, βρε Διονύση, τι ωραία. Δεν μπορώ να το πιστέψω πως έγινε έτσι, κόρη μου. Κοίταξε, θα πω στον Μάρκο να την βοηθήσει. Αυτός για να έχει πάρει τόσο καλό βαθμό πρέπει να είναι πολύ καλός. Όχι, θα τη τριμώξω εγώ. Μου φαίνεται ότι πολλή ελευθερία δεν της έκανε καθόλου καλό. Θα παρασυρθεί από το δικό μου, μην ανησυχείς. Αλλά άσο τώρα αυτό το θέμα. Πες μου κάτι άλλο. Η φίλη σου αυτή από τη Θεσσαλονίκη, αυτή, μίλησε στον άντρα της για το μωρό? Όχι ακόμη. Δεν του μιλάει να χαρεί και ο Χριστιανός λιγάκι, μια χαρά άνθρωπος? Μια χαρά, που το ξέρεις εσύ? Δεν το ξέρω, αλλά φαντάζομαι. Μια χαρά θα είναι, τι θα είναι. Θα του το πει όταν θα έρθει η ώρα. Κάθε πράγμα στον καιρό του. Μάλιστα. Εσύ μήπως θα ήθελες να σου φέρω κάτι να κοιμηθείς? Τι να θέλω? Λίγο παστομά, σουτζούκι, καμιά λακέρδα. Θα σβήσεις το φως μου αρκεί. Καλή νύχτα. Εύα, να σου πω. Σε μένα να μην πεις τίποτα. Στον πατέρα σου να πεις. Εδώ το είχα να το πω χθες το βράδυ. Αλλά ξέρεις τι έγινε, ήταν νύχτα και σκέφτηκα μην πάθει κανένα εγκεφαλικό και τρέχουμε. Ναι, και πότε βλέπεις να χωράει στο πρόγραμμά σου? Ήρθε και ψωνάρα με τη μηχανή. Δεν θέλεις να σε πάω καμιά βόλτα μέχρι να τη δώσουμε? Άσε, να μου λείπει το βύσσινο. Ρε εσύ, Ευάκη, δεν το καθυστερώ για μένα, για τον πατέρα μου το καθυστερώ. Εγώ τι να την κάνω τη μηχανή, όλα κοντά είναι. Το σχολείο είναι κοντά, το ίντερνετ καφέ είναι κοντά, το γήπεδο είναι κοντά, όλα κοντά είναι. Έλα, άντε, έτοιμος. Έτοιμος δεν λες τίποτα, δε. Έλα, πάμε τώρα που δεν έχει και κίνηση.
Γεια, είπαμε το Μήλο, Εμείς πάμε για κόντρες. Καλά να περάσετε. Έλα, πάμε ρε, πάμε. Γεια.